έμαθα ότι παντρεύεσαι. Και δεν σου ζήτησα την άδεια, ρε παιδί μου. Φοβερό πράγμα. Θα με συγχωρέσει ποτέ? Φτηνός άνθρωπος, φτηνό χιούμορ. Ήρθες να βάλεις υποψηφιότητα για κουμπαρά? Έλα, Χριστέ και Παναγία. Εγώ άλλα στεφάνια ονειρεύομαι για σένα. Με μόβου κορδέλες. Και χωρίς κορδέλες μια χαρά θα μου ήταν. Πάντα με τον καλό το λόγο. Μου βγαίνει αυθόρμητα με το που σε βλέπω. Άραστε. Και γιατί ήρθες εδώ? Πάντως σίγουρα όχι για να μου ευχηθείς. Πριν από το γάμο θέλω να ξεμπερδέψουμε τις υποχρεώσεις σου. Και τώρα μιλάς με μένα. Με σένα, ωστία, τι είσαι? Ήμουν ο κύριος αιμοδότης σου μέχρι σήμερα. Που σένα ζω? Σε σένα χρωστάω το ζήν? Σε μένα χρωστάς το εφ-ζήν. Και ήταν πολύ εφ, μάλλον. Ού, κάνει το πολύ το εφ, μάλιστα. Μιλάμε για τα φράγκα δηλαδή, κλασικά. Κοίτα να δεις που όταν θέλεις γίνεσαι έξυπνος. Να τα γράψω όλα στην εφέλη. Θέλω να εκπληρώσεις τις υποχρεώσεις σου. Η μέχρι τώρα περιουσία σου ανήκει σε εμάς, τις πλάτες μας βασίστηκες. Να δεν το κάνω. Α, διαφωνείς? Ο καθένας, συμφωνώ απολύτως. Και μάλιστα επειδή σου χρωστάω κάτι, είχα σκοπό να στα δώσω σήμερα. Αλλά. Ας μου λέω ψηλά. Τι είναι αυτά? Ένα γοστάρικο, συμφωνώ. Καλά. Δεν βαριέσαι, καλή καρδιά. Και συγγνώμη για την καθυστέρηση. Χαχα. Με κοροϊδεύεις, έτσι? Είναι το πιο ανώδυνο που μπορώ να κάνω αυτή τη στιγμή. Εξαφανίσου όμως τώρα γιατί θα περάσω στα επόδυνα. Παλιά μου τεχνικό σκηνό. Φύγε. Θα φύγω. Α, μην ξεχάσω. Αυτός ο γάμος θα γίνει πάνω από το πτώμα μου. Μη μου βάζεις ιδέες. Γιατί μπορεί να περάσει κυριολεκτικά πάνω από το πτώμα σου. Και θα το ευχαριστηθώ περισσότερο από το κόκκινο χαλί. Ηλία, καταλαβαίνω τη συναισθηματική σου φόρτιση. Αλλά τώρα πια μπορούμε να το κλείσουμε μέσα. Πώς? Θα ανακληθούν οι καταθέσεις για τις συνθήκες τραυματισμού της Εύας. Μάλιστα. Και για το δικό σου θέμα, δεν θα βρουν τίποτα εκεί που τους υπέδειξε ο Κυριάκος. Το πολύ πολύ να σε έχουν υποεπιτήρηση για ένα διάστημα. Υποεπιτήρηση? Ηλία, άκουσέ με. Αν πας μέσα τώρα, τι θα κερδίσεις? Θα ησυχάσει η ψυχή της. Και η δική μου. Η μόνη πίκρα της μέρης ήταν που πίστεψε πως βίασες τη φίλη της κόρης σου. Αν θες να της φωνάξεις ότι είσαι αθώος, κάντο. Το ξέρει. Όλα τα ξέρει. Την είχα εδώ στο δέντρο, της μίλαγα. Τώρα δεν ξέρω πού την έχετε πετάξει. Δεν την έχουμε πετάξει, Ηλία. Είναι ασφαλής. Και πρέπει και εσύ να είσαι ασφαλής. Όλα συνωμότησα. Όλα συνωμότησα έναν δύο μήνες. Τελειώσαν τα ψέματα. Πρέπει να πληρώσω. Για όνομα του Θεού, Ηλία, δεν πας ακόμα να μιλάς έτσι. Η Δάφνη δεν με έχει πια ανάγκη. Αλλά έχω ένα χρέος στη Μέρη. Έχω παραβεί ένα νόμο και μια εντολή. Πρέπει να... Χρειάζομαι την κάθαρση. Και θα έρθει αν παραδοθείς, αυτό πιστεύεις? Ναι. Ηλία, αν παραδοθείς τώρα, η τιμωρία θα είναι δυσανάλογη της πράξης σου. Θα τιμωρηθείς για φόνο εκ προμελέτης. Στέρισε μια ζωή. Κατά λάθος. Ο νόμος αποδέχεται τα λάθη. Γι' αυτό και το εξαμελίας έχει μια πιο δίκαιη ποινή. Το εκπρομελέτης σημαίνει σόβια, Ηλία. Και δεν θα βρεθεί δικαστής που θα πιστέψει ότι δεν ήταν εκπρομελέτης. Δεν με νοιάζει. Ηλία, κατάλαβε το. Αν πας μέσα, θα τιμωρηθείς μια τιμωρία που δεν αντιστοιχεί στην πράξη σου. Πώς να σου το πω? Σωστά. Για να αντιστοιχήσει, λοιπόν, πρέπει να δώσω και τη δικιά μου τη ζωή. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Την αλήθεια, λέω. Βέβαια, δεν μπορώ να πεθάνω. Τα ισόβια είναι το λιγότερο. Και το μόνο να το σκέφτεσαι. Τη Δάφνη, το εγγόνι σου. Ποια ζωή θα έχουν τη δικιά τους. Και τους στερείς την παρουσία σου, ε. Γιατί? Πες μου γιατί. Και να σου πω ακόμα ποιο είναι το χειρότερο. Δικαιώνεις τον Κυριάκο. Τον απαλλάσσεις.
Αυτό μπορεί να το καταλάβεις. Ε, ξέρεις τι θα φανεί. Ο Θεόσταλτος Κυριάκος που ήρθε να αποκαταστήσει τη δικαιοσύνη. Το αντέχεις αυτό, πες μου. Πες μου, το αντέχεις να βγει αυτό το κάθαρμα λάδι. Ηλία, σε παρακαλώ. Πριν κάνεις οτιδήποτε, σκέψου το καλά. Σκέψου το. Ήρθε η μάνα σου πάλι από το γραφείο μου. Τα θερμά μου συλληπιτήρια. Ευχαριστώ. Τι ήθελα? Να με κεράσει νερά, τσάκι γλυκό. Εσύ τι λες? Τα γνωστά. Ακριβώς. Τέλος πάντων, δεν ήρθα γι' αυτό. Ήθελα να σου πω κάτι άλλο. Με την Εύα αποφασίσαμε να παντρευτούμε. Το ξέρω, το έμαθα. Τι περιμένεις να σου πω? Τίποτα. Εγώ ήθελα να σου πω ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να ακούς τη μητέρα σου. Δεν πρόκειται να αδικήσω κανέναν τα παιδιά μου. Ναι, είμαι σίγουρη. Άλλωστε, εσύ συνήθως αδικείς τις γυναίκες σου. Τέλος πάντων, ήθελα να σου πω νωρίτερα, απλά συνέβησα μια φορά και... Επαναλαμβάνω, Μάνο. Τι θέλεις να σου πω? Να ζήσετε και να ευτυχίσετε. Δεν πρόκειται να σου πω. Και καλύτερα που το έμαθα από τον πατέρα μου. Γιατί έτσι μπόρεσα να ανοίξω λίγο παραπάνω τον εαυτό μου. Μελίδα. Συγγνώμη που δεν άνοιξα και σαμπάνια για να γιορτάσω την αποκατάστασή σου. Καταλαβαίνω. Τίποτα δεν καταλαβαίνεις. Τίποτα. Σε ερωτεύτηκα, σε αγάπησα. Σε πίστεψα, σε παντρεύτηκα και τυφλώθηκα. Δεν πίστεψα ποτέ ότι θα αλλάξει κάτι στη ζωή μας, ποτέ. Και ο κύκλος έκλεισε τόσο γρήγορα. Και ακόμα... Δεν ήθελα ποτέ να σε πληγώσω. Σκέψου και να θέλεις να με πληγώσεις. Θα με κλαίγατε τώρα. Να σου ξεκαθαρίσω κάτι. Με την Εύα δεν έχω τίποτα απολύτως, τίποτα. Διεκδίκησε έναν έρωτα που είχε από τα εφηβικά της χρόνια μέχρι σήμερα και πολύ καλά έκανε. Και ίσως εκείνος αγαπάει περισσότερο από μένα. Μου έσωσε τη ζωή. Ναι. Και όπως λένε οι Κινέζοι, αν σώσεις μια ζωή σου ανήκει για πάντα. Ωραία. Πριν από αυτό... Πριν από αυτό τι? Πριν από αυτό με απατούσες, Μάνο. Με κορόιδευες. Τόσα χρόνια με έκανες να ζούμε σαν ένα ψέμα, το καταλαβαίνεις. Με πλήγωσες αφάνταστα και με πονάει τόσο πολύ αυτό. Σε αγάπησα, Μελίτα. Και την Εύα αγάπησες. Αγάπη μοιρασμένη σε κομμάτια. Αμφιβάλλω αν ποτέ μου έδωσε εμένα κανένα κομμάτι. Απλά με χρησιμοποίησες. Μελίτα. Δεν συμφωνώ σε τίποτα από όλα αυτά που λέει και κάνει η μητέρα μου. Να το ξέρεις. Είμαι σίγουρη ότι δεν πρόκειται να οδηγήσει κανένα από τα παιδιά σου. Αλλά από όλα αυτά που διεκδικούσα εγώ δεν πήρα ποτέ τίποτα. Ποτέ. Μόνο χάντρες και γυαλιστέρα γυαλάκια. Πώς δίνουν στις σταγενείς για να τους ξεγελάσω. Δεν ήξερα ότι έχεις πικράθει τόσο πολύ. Δεν είναι πίκρα αυτό, Μάνο. Είναι θυμός. Είμαι έξαλλη. Είμαι έξαλλη με τον εαυτό μου, έξαλλη. Έλεος. Ούτε οι θαγενείς δεν ξεκυλούνται πια. Κάποτε σκέφτηκα να σε διεκδικήσω ξανά. Ευτυχώς που δεν το έκανα. Εικονικά θα σε είχα μόνο. Η Εύα σε αγαπάει. Το βλέπω, το απέδειξα. Ένα πράγμα μόνο θέλω να σε ρωτήσω. Εσύ την αγαπάς. Έχεις μάθει να αγαπάς. Ή δίνεις και σε αυτήν χάντρες και γυαλιστερά γυαλάκια.